Η αγάπη μου για τους κιμάδες είναι μεγάλη και γνωστή, γιατί το έχω πει πολλές φορές. Και αυτό γιατί μέσα στο κιμά μπορούμε να κρύψουμε μυρωδικά και μπαχαρικά και να δώσουμε ιδιαίτερη γεύση στο κρέας. Γνωστός είναι επίσης και ο συνδυασμός του κιμά με τη μελιτζάνα. Έτσι έχουμε τον υπέροχο μουσακά, μελιτζάνες παπουτσάκι και μελιτζάνες με κιμά όπως τις κάνει η μάνα μου. Και μ' αρέσουν και με ξετρελαίνουν ακόμα. Εγώ σκέφτηκα να παντρέψω σήμερα τη μελιτζάνα με το κιμά και να στήσουν ένα τρελό χορό στις περιστρεφόμενες σούβλες. Στα κάρβουνα φυσικά. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Και έχουμε να σας πούμε πως το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Οι συνταγές και τα περίτεχνα μαριναρίσματα είναι απλά η αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Για 1,5 κιλό κιμά, 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο, 1,5 γραμμάριο μπαχάρι, περίπου 0,8 του γραμμαρίου μοσχοκάριδο, 22 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, προτιμώ ανθό αλατιού, μισό γραμμάριο κανέλα και ηλάνης. Και ηλάνης όμως. Όλα αυτά τα χτυπάμε μαζί στο γουδί για να βγάλουν τα αιθέρια έλαιά τους και να ενωθούν με το αλάτι. Και έτσι θα έχουμε ένα πολύ αρωματικό αλάτι που θα μεταφέρει τα αρώματα σε όλη τη μάζα του κιμά. Έτοιμο. Ο κιμάς είναι από στήθος μοσχαρίσιο, από το στήθος ο κιμάς είναι μαλακός και έχει αρκετό λίπος για να μας νοστιμήσει το κιμά μας. Πρώτη μας δουλειά αυτή τη φορά είναι να προσθέσουμε τα μπαχαρικά με το αλάτι. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για καλύτερη κατανομή. Ζυμώνουμε ελαφρά στην αρχή, ώσπου να προσθέσουμε όλα τα μπαχαρικά. Προσθέτοντας και ζυμώνοντας το αλάτι με τα μπαχαρικά, πετυχαίνουμε πιο ομοιόμορφη κατανομή τους σε όλη τη μάζα του κιμά. Για 1,5 κιλό κιμά θα προσθέσουμε ένα μέτριο κρεμμύδι. Ψιλοκομμένο όμως και όχι τριμμένο στον τρίφτη. Μια μισή σκελίδα σκόρδο και το σκόρδο ψιλοκομμένο και όχι πολυτοποιημένο. Και 3 κουταλιές της σούπας μαϊδανό ψιλοκομμένο. Και ακολουθεί ένα πολύ καλό δεύτερο ζύμωμα. Εάν ο κιμάς είναι πολύ σφιχτός, προσθέτουμε λίγο νερό. Θα αφήσουμε τον κιμά στο ψυγείο για 2 έως 3 ώρες. Για αυτή τη χρήση που τον θέλουμε δεν χρειάζεται να παραμείνει παραπάνω. Ώσπου να γίνει η φωτιά λοιπόν, θα σας δείξω πώς να ετοιμάσετε τις μελιτζάνες. Θέλουμε ομοιόμορφα κομμάτια, να μην είναι άλλα χοντρά και άλλα λεπτά. Τα κόβουμε περίπου σε αυτό το μέγεθος, 2 δάχτυλα. Θα αδειάσω λίγο το εσωτερικό για να μπορέσει ο κεφτές να πάει λίγο πιο μέσα. Λίγο όμως, γιατί πρέπει να αφήσουμε και χώρο να μπορούν να σουβλιστούν. Εφόσον το αδειάσω, τη σαλίφω εσωτερικά με σκορδέλαιο. Το σκορδέλαιο το έχω φτιάξει πριν από 3 μέρες. Σε 100 ml ελαιόλαδο έχω προσθέσει 3 κοιλίδες σκόρδο πολύ ψιλοκομμένες.
Είμαστε έτοιμοι να σουβλήσουμε. Εδώ θα μας βοηθήσει πολύ η βάση και ξεκινάμε με μελιτζάνα. Και καλό είναι να ξεκινάμε με αυτή που έχει την ουρά πρώτα. Και μετά κεφτεδάκι. Το πιέζουμε να καθίσει καλά, να αγκαλιάσει τη μελιτζάνα και συνεχίζουμε με μελιτζάνα. Κεφτεδάκι. Εδώ να πω πως οι κεφτέδες είναι περίπου 60 γραμμάρια ο καθένας και έχω υπολογίσει ότι θα πάρει 3 ή 4. Θα δούμε. Η σούβλα μας είναι έτοιμη. Πιέζουμε να είναι ομοιόμορφη και την αφήνουμε στην άκρη ώσπου να ετοιμάσουμε και τις υπόλοιπες. Είμαστε έτοιμοι να ανάψουμε τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα ανανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα το βάζω στην κορυφή και όχι κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Η φωτιά μας έχει γίνει από ώρα, αλλά μας πήρε χρόνο το σούβλισμα. Την απλώνουμε, είναι πάρα πολύ δυνατή και γι' αυτό το λόγο θα σταυτώσουμε. Και το ψήσιμο ξεκινάει. Και 2 με μελιτζάνες τσακώνικες. Άνετα, ξεκούραστα και μοναδικός μεζές. Όσοι δεν μπορείτε να κάνετε τη συνταγή με περιστροφή, μπορείτε να τα σουβλίσετε έτσι ακριβώς και να τα ψήσετε στη σχάρα γυρνώντας τα από όλες τις πλευρές πολλές φορές. Η περιστροφή είναι αυτή που θα κάνει τη διαφορά σε αυτή τη συνταγή και ο κοχλίας κάνει τη διαφορά στην περιστροφή. Έχουμε ομαλό γύρισμα. Η μελιτζάνα συμβαδίζει στο ψήσιμο με το εγκυμά, με τους κεφτέδες. Στόχος είναι να μελώσει η μελιτζάνα, να καλοψηθεί, ο κιμάς να ψηθεί και αυτός και να παραμείνει ζουμερός, με όμορφη κρούστα απ' έξω και με τη μυρωδιά του ψητού. Προσθέτουμε στη μελιτζάνα εξωτερικά σκορδέλιο κατά το ψήσιμο για να της δώσουμε έξτρα άρωμα. Το σκόρδο πάει πάρα πολύ στη μελιτζάνα. Εδώ χρησιμοποιώ ελαιόλαδο γιατί το ελαιόλαδο ταιριάζει σε αυτή την περίπτωση και θέλω το άρωμά του. Όπου αρχίζουν να παίρνουν χρώμα, η μελιτζάνα έχει μαλακώσει και ο κεφτές μας κοντεύει. Θα τον βγάλουμε περίπου στους 75 βαθμούς για να είναι ζουμερός. Για να πάρουμε και μια μέτρηση θερμοκρασίας να δούμε περίπου βρισκόμαστε. 65, 66 ανεβαίνει. Όταν θα έχουν πάρει χρώμα πιστεύω ότι θα είναι και έτοιμοι. Φανταστική σαν ιδέα και από ό,τι βλέπω πάει πάρα πολύ καλά γιατί η μελιτζάνα ήδη αρχίζει και λιώνει εσωτερικά. Ο κεφτές μας κοντεύει και αυτός να ψηθεί, οπότε θα βγούνε μαζί. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τη γεύση.
Η θερμοκρασία έχει περάσει στους 75 βαθμούς. Καλό είναι να τα βγάλω, γιατί θέλουν να παραμείνουν ζουμερά. Σκεπάζουμε για 6 έως 7 λεπτά για να έρθουν στην κατάλληλη θερμοκρασία, για να παραμείνουν βασικά ζουμερά και έχετε υπόψη σας πως και μετά την απομάκρυνση από τη φωτιά συνεχίζουν να ψήνονται. Οπότε δεν αντέχω. Πολύ ζουμερό. Ένας απίστευτος, ένας ανεπανάληπτος μεζές. Δοκιμάστε τον μαζί με τη μελιτζάνα. Σας συνιστώ να το δοκιμάσετε ανεπιφύλακτα. Έχει λίγο κόπο. Όσοι δεν μπορείτε να ψήσετε με περιστροφή, κάντε το στη σχάρα. Με αυτόν τον τρόπο. Καλά ψησίματα σε όλους.